Επτά η Νάνη κι εγώ στον πάγκο να παριστάνω τον σαλτιμπάγκο. Μαύρη χιονάτη αλλού κοιτάζει, το παραμύθι έχει αλλάξει. Στρίβω πιο πέρα να βρω αλίκη, άδεια η χώρα, το θαύμα λείπει. Τα γουρουνάκια γίναν γουρούνια κι αντί για τρία είναι μιλούνια. Μία φορά και ένα καιρό ήμουν ελπίδα για τον κόσμο, τώρα μόνη κολυμπώ. Μία φορά και ένα καιρό τα παραμύθια μου αντέχαν, τώρα δεν αντέχω εγώ. Καλά που είσαι κι εσύ να μ' αγαπάς πιο πολύ και να μου λες δυο καινούρια παραμύθια. Καλά που είσαι κι εσύ να μ' αγαπάς πιο πολύ και που να μου κρύβεις την αλήθεια. Μία φορά και ένα καιρό μία φορά και ένα καιρό η σταχτοπούτα φοράει σκάντα και για το πόδι δυο-τρία πράτα. Σκουφίτσα πέτα το κόκκινο σου, ο λύκος είναι μες στο μυαλό σου. Τα πήγα πίσω, τα όνειρά μου ήταν μεγάλα για την καρδιά μου. Κι αν ρίξεις κλώτσο δεν θα γυρίσει, το παραμύθι έχει πια σβήσει. Μία φορά και ένα καιρό ήμουν ελπίδα για τον κόσμο, τώρα μόνη κολυμπώ. Μία φορά και ένα καιρό τα παραμύθια μου αντέχαν, τώρα δεν αντέχω εγώ. Καλά που είσαι κι εσύ να μ' αγαπάς πιο πολύ και να μου λες δυο καινούρια παραμύθια. Καλά που είσαι κι εσύ να μ' αγαπάς πιο πολύ και που να μου κρύβεις την αλήθεια. Μία φορά και ένα καιρό μία φορά και ένα καιρό πότε ξανά, πότε εδώ, πότε για αυτούς που αντιπαθώ. Πότε ξανά, πότε εδώ, πότε για αυτούς που αντιπαθώ. Επτά η Νάνη κι εγώ στον πάγκο να παριστάνω. Καλησπέρα σας. Ίσια. Σήμερα είναι τριλοφιώτικη υπόθεση. Εγώ, ξέρετε, κατάγομαι από τον Τρίλοφο. Σκηνοθέτηδά μας είναι η Γιαννακίδου η Μαριάννα. Είναι ανιψιά του ιερέα του Ελπιδοφόρου, πιστεύω τον ξέρετε. Φιλοξενούμε την Ελένη τη Ρίντου, της κυρίας Κάλιου Ελένη στην Εγγονή. Παίζουν στο θεατρικό ο Συνοπίδης ο Μάκης και ο Βαλσαμίδης ο Γιώργος. Έχουμε επίσης στη Βαλσαμίδου τη Ροδή, μαθήτριά μας, στο κοινό. Άρα σήμερα είναι υπόθεση του Τριλόφου. Το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας δημιουργήθηκε για άτομα που δεν έχουν τελειώσει το γυμνάσιο άνω των 18 ετών και μπορούν να φοιτήσουν 2 χρόνια εντελώς δωρεάν και να πάρουν τίτλο ισότιμο του απολυτηρίου γυμνασίου.
Στα πλαίσια των δραστηριοτήτων μας δημιουργήσαμε και μια θεατρική ομάδα από πέρυσι με τη Γιαννακίδου, τη Μαριάννα και την αδερφή της την Άννα, και σήμερα δίνουμε την τρίτη μας παράσταση σε παραμύθια διασκευασμένα για μικρούς και μεγάλους. Ελπίζω να το απολαύσετε. Δύο λόγια από τη Μαριάννα, η οποία εθελοντικά εργάζεται, δεν πληρώνεται για τη δουλειά της και πραγματικά θα το απολαύσετε. Καλώς σας βρήκαμε. Η παράσταση που θα δείτε σήμερα προετοιμάστηκε με πολύ κέφι και κόπο στο περιθώριο του λίγου χρόνου μας, του ελεύθερου. Βρισκόμαστε όμως εδώ επειδή ευτυχώς σε αυτή τη ζωή υπάρχουν άνθρωποι σαν τη Σοφία Τερζοπούλου που έχουν οράματα σπουδαία, που έχουν πολύ έντονα την αίσθηση της προσφοράς. Η Σοφία είναι ένας άνθρωπος ξεχωριστός, με ανησυχίες κοινωνικές, με πολύ αγάπη για τους μαθητές της. Θέλει το καλύτερο και κάνει τα πάντα για να το πετύχει. Δεν την πτωεί ούτε η κούραση, ούτε ο χρόνος, ούτε τα χρήματα. Είναι μια ξεχωριστή γυναίκα, ένας εκπαιδευτικός παράδειγμα για όλους. Την ευχαριστούμε. Γι' αυτό και σήμερα η παράσταση είναι αφιερωμένη σε εσάς που είστε η ιδιαίτερη πατρίδα της. Εύχομαι καλή διασκέδαση. Λοιπόν, ως διευθυντής του σχολείου θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Φωτιάδη, τον Στέφανο, ο οποίος είναι πρόεδρος της τοπικής αυτοδιοίκησης, τον πολιτιστικό σύλλογο, τον τοπικό, με τον Αχιλλέα και την Αλεξία, οι οποίοι συμβάλλανε στο να έρθετε και εσείς και να ενημερωθείτε για την συγκεκριμένη θεατρική παράσταση, καθώς και επίσης την σκηνοθέτη μας, η οποία εργάστηκε εθελοντικά με όλη της την καρδιά για να πραγματοποιηθεί αυτή η θεατρική παράσταση, τη συντονίστρια του project, την κυρία Τερζοπούλου, που έγινε ήδη εισαγωγή από τις δύο κυρίες, καθώς και όλους τους εκπαιδευόμενους οι οποίοι, εάν δεν παίρναν την απόφαση να βγουν μπροστά και να παρουσιάσουν τον εαυτό τους σε εσάς, δεν θα γινόταν αυτή η θεατρική παράσταση. Μην ξεχνάτε ότι θέλει τόλμη το να βγει κανείς και να πει κάποια λόγια μπροστά σε ένα ακροατήριο. Είμαι περήφανος που βρίσκομαι σε ένα σχολείο το οποίο κάνει βήματα μπροστά προς την κοινωνία και θα χαρίσει για σήμερα λίγο γέλιο σε εσάς και στους ίδιους ως ευχαρίστηση για το ότι θα σας αλλάξει λίγο τη ζωή, έστω για αυτό το διάστημα που θα παρακολουθήσετε τη θεατρική παράσταση. Ευχαριστώ πολύ. Δεν πειράζει. Για να δούμε πώς πάμε από κόσμο. Μια χαρά. Το γεμίσαμε το θεατράκι. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Ετοιμαστείτε, καθίστε αναπαυτικά να δείτε μια πολύ ωραία παράσταση. Τι λέτε, να αρχίσουμε? Μουσική, φώτα, πάμε. Καλώς ήρθατε, καλή. Καλώς ήρθατε στην πόλη του Παναθηναϊκού. Εκεί όπου το όνειρο γίνεται παραμύθι και το παραμύθι γίνεται όνειρο. Στον κόσμο όπου όλα γυρίζουν, όλα συγκρούονται, όλα ανατρέπονται. Παντού παραμονεύει η έκπληξη, το παράξενο, το παράτολμο. Καλώς ήρθατε, καλοί μου άνθρωποι. Καλώς ήρθατε στη χώρα του παραμυθονήρου. Ετοιμαστείτε να δείτε μια γνωστή περιπέτεια. Αφού να σκεφτείτε, αυτοί όλοι εδώ κάνουν σαν τρελοί για να παίξουν. Για να δούμε ποιος θα παίξει σήμερα για μας. Μαρία, θα παίξει σήμερα? Όχι, δεν μπορώ, πρέπει να τελειώσουμε την εργασία. Κορίτσια, θα έρθετε σήμερα να παίξετε μαζί μας? Δεν βλέπεις, βάφω τα νύχια μου. Κι εγώ. Τι κάνουμε? Γεωργία, θα παίξει σήμερα, κορίτσι μου, εσύ που σ' αγαπάω? Εγώ δεν μπορώ, διαβάζω το ρόλο μου τώρα, δεν γίνεται. Εσείς θα έρθετε σήμερα να παίξουμε σε μια ώρα παράσταση? Όχι, δεν μπορούμε, δεν μπορούμε. Τι θα κάνουμε? Γιώργο, θα παίξει σήμερα? Άρα εδώ παίζουμε τα άβεντρα, τι...
Άμα. Καλά, έρχεται σήμερα να παίξουμε. Άσε μας πει το κομμάτι. Κάνουμε. Αυτή να παίξει. Αυτή να παίξει. Πίσω όλοι. Πίσω. Έλα λίγο αγάπη μου, έλα λίγο που σε θέλουμε. Μαντάμ Σισού. 7,5 ώρα. 7 η ώρα είχα ραντεβού με τον άντρα μου και δεν ήρθε. Έτσι με στείνει πάντα. Τι να κάνω, 40 χρόνια δεν μπορώ να τον αλλάξω τώρα. Τι θα λέγατε ώσπου να έρθει να σας πω ένα παραμύθι. Μπράβο, ένα παραμύθι για μεγάλους παιδιά. Θα σας πω για την κοκκινοσκουφίτσα. Η κοκκινοσκουφίτσα που λέτε ήταν ένα μικρό κορίτσι που το λέγανε έτσι γιατί φορούσε μια κόκκινη σκουφίτσα. Αυτό περιόριζε. Της δημιουργούσε πολλά κόμπλεξ, γιατί όταν τα άλλα τα παιδάκια τα φωνάζαν με το όνομά τους. Λεμονίτσα. Ορίστε. Γεωργίτσα. Φιλίτσα. Μαρία. Ιωρίτσα. Παλάντης. Θα αισθανθείς πολύ ηλίθιο άτομο άμα σε ρωτήσουν πώς σε λένε κοριτσάκι μου. Τα κουνούπια σας δεν τα ταΐσατε. Και εσύ δυστυχημένα απαντήσεις. Κοκκινοσκουφίτσα. Ορίστε. Άμα σε λένε κοκκινοσκουφίτσα, ακριβώς επειδή φοράς μια κόκκινη σκουφίτσα, αυτό περιορίζει κάπως την καρταρόμπα σου. Μπορεί να θέλεις να φορέσεις μια πράσινη μπέρτα, βρε αδερφέ. Τι γίνεται τότε? Με το που καλοκαίριαζα έχετε και ζέστη στον τρίλοφο. Η κοκκινοσκουφίτσα δεν ήθελε τη ζωή της. Ξέρεις τι είναι να φοράς σκουφίτσα σε 35 βαθμούς υποσχιά μόνο και μόνο για να διατηρείς το μύθο σου? Τέλος πάντων, το παιδί ήταν πολύ στεναχωρημένο από τη στιγμή που γεννήθηκε. Μια ζωή με το σκούφο, την πέρτα και το καλάθι στο χέρι να μαζεύει βατόμουρα. Να μαζέψει μια φορά βατόμουρα είναι χαριτωμένο. Αλλά δουλειά δεν έχεις, δουλειά βρίσκεις, χαμαλίκη υπόθεση. Βλέπεις βατόμουρα και τρέχεις να βρεις λεκάνη. Ορίστε. Μια μέρα η κοκκινοσκουφίτσα τι έκανε λες? Πάτησε πόδι. Πήγε στη μητέρα της, της ζούπηξε το καλάθι με τα βατόμουρα στα μούτρα και της δήλωσε. Κοίτα να δεις, καλαθάκι και βατόμουρα τέρμα. Όχι για να γίνει το παραμύθις και να οικονομήσεις εσύ από τα ποσοστά ως και μόνο. Έτσι, λίγα να λένε, πολλά να καταλαβαίνουμε. Η μαμά τρομοκρατήθηκε. Αμάν σου λέει να πάθει το παιδί μου κανένα νευρικό κλονισμό τώρα που τρώω με χρυσά κουτάλια. Το παίρνει παιδιά από το χέρι και το τρέχει στους γιατρούς. Στους τρελογιατρούς, στους καθηγητές. Εσείς ξέρετε έτσι. Και αυτοί αφού το εξέτασαν έβγαλαν και μια απόφαση. Να ο τρελογιατρός. Θα σας το συστήσω μετά. Αυτό. Είναι γραμμένο στο νεοπή. Ναι. Όπο δεν μου κάνει. Άνοιξε το. Όπο Παναγία μου, πλάμα. Πρώτο πόδι. Αυτό είναι καθαρό. Αυτό δεν πάει καλά, θέλει καθαρό αέρα και εξοχή. Δεν μπορώ εγώ. Τρέλοι είστε όλοι να βάλω τις φωνές. Διαμαρτυρήθηκε και με το δίκιο της η κοκκινοσκουφίτσα. Εμείς μες στο δάσο ζούμε. Βλέπουμε καθαρό αέρα. Και παθαίνω και τα νεύρα μου.
Αλλά εδώ η μαμά ήταν αμετάπιστη. Θα πας στη γιαγιά. Γιατί υπάρχει και γιαγιά στην όλη ιστορία. Από εκεί θα καταλάβετε πόσο συναισθηματικός τύπος ήταν η μαμά της κοκκινοσκουφίτσας. Είχε στείλει τη μητέρα της στην εξορία του Αδάμ, μέσα σε ένα χούρι. Και την είχε γράψει στα παλιά της τα παπούτσια. Τώρα που ζούσε αυτή η γυναίκα μόνη της, χωρίς έναν άνθρωπο, να της δώσει ένα ποτήρι νερό, άγνωστο. Μάνα, σου λέει ο άλλος. Εκτός κι αν ήταν πεθερά. Τέλος πάντων, η κοκκινοσκουφίτσα, μόλις άκουσε η κοκκινοσκουφίτσα για γιαγιά, έγινε Τούρκος βεζίρης. Μα είσαι εντελώς μουρλή! Θα με στείλεις τη μάνα σου να κάνω διακοπές με ραλουμελιμέντο? Σιγά το τσακίρ κέφι, πολύ θα διασκεδάσουν. Αλλά η μητέρα της που ήταν πολύ ευθύς τύπος και δεν τα σήκωνε αυτά, αφού της έδωσε 2 ωραία χαστούκια στον ποπό, την έπεισε. Έτσι, η κοκκινοσκουφίτσα φόρεσε την πέρτα, το σκούφο, πήρε και το καλάθι με τα τρόφιμα που της ετοίμασε η μητέρα της και ξεκίνησε. Πάντως η μητέρα της την προειδοποίησε. Μην πάρεις βατόμουρα από γνώστους. Αλλά τέτοιος κίνδυνος δεν υπήρχε, γιατί το παιδί έβλεπε βατόμουρα και έτρεχε να βρει λεκάνη. Δρόμο παίρνει, δρόμο αφήνει. Το δάσος είναι μεγάλο, σκοτεινό. Τα δέντρα μοιάζουν με γίγαντες που είναι έτοιμα να την κατασπαράξουν. Τα αγκάθια της ξεσκίζουν τα πόδια, αλλά η κοκκινοσκουφίτσα εξακολουθεί να διατηρεί εκείνο το ηλίθιο χαμόγελο που βλέπουμε σε όλα τα παραμύθια. Κάποια στιγμή μέσα από το δάσος ξεπροβάλλει, τι λέτε? Ποιος ξεπρόβαλε? Ο λύκος. Ένας κακός λύκος. Είχε μια κακιά έκφραση, δόντια που τρίζουν από κακία. Αλλά το παιδί δεν φοβήθηκε, αλίμονο τώρα άμα φοβηθούμε από τον πρώτο τυχόντα λύκο που μας βγαίνει σε ένα σκοτεινό δάσος. Καλέ, ζαχαροπλάστη, ήταν ο πατήρ σας. Άντε από εδώ κρύε. Απάντησε η κοκκινοσκουφίτσα. Γιατί μου τη βγαίνεις στο έτσι δυσπληνής? Μπορείτε να μου μιλείτε και στο πληθυντικό. Είπε η κοκκινοσκουφίτσα που δεν είχε πάει σχολείο και μπέρδευε τον ελληνικό με τον πληθυντικό. Και το ονοματάκι σας με βαζελίτσα να επιτρέπετε δηλαδή? Φούλα. Και από πού βγαίνει το φούλα? Κοκκινοσκουφίτσα, κοκκινοσκουφούλα, φούλα. Και κατά πού το βάλαμε φουλάκι? Πάω στην γιαγιά. Ο Θεός θα την έχει καλά. Της πηγαίνουν αυτά τα τρόφιμα, τα καρδαμώσει καημενούλα που την έχουμε και άρρωστη. Θα μας πεθάνει. Μητέρα και εγώ τι θα την κάνουμε τέτοια ζωή? Αχ, εγώ ποτέ δεν γνώρισα μητρικό γάδι. Εσάς είχε μια στοργική μανούλα. Θα μην είχα έτσι, θα μην είχα κατατήσει έτσι. Θα μην ένας καλός μυγρήσιμος λίγος στην κοινωνία. Τέλος πάντων, τι σας λέω, σένεση. Και η γιαγιά κατά πού πέφτει? Θα πάτε ευθεία. Θα στρίψετε αριστερά και ξανά πάλι ευθεία. Στο δεξί σας χέρι θα δείτε ένα φάβο και θα ξαναρωτήσετε. Μερσή, χάρηκατε τη γνωριμία. Η αδερφή μου γκρίμνα σε έχουν καλός. Ομοίως, και να μην χαθούμε τώρα που γνωριστήκαμε. Στη σημερώνη μέρα οι καλοί λύκοι σπανίζουν. Να περάσετε ένα απογευματάκι, να γνωρίσετε και τη μητέρα. Φεύγει ο Λύκος εντυπωσιασμένος με τη γνωριμία και μονολογώντας. Η γριά εκότα έχει το ζουμί. Πάει ευθεία, κάνει δεξιά, πάει αριστερά, πάει στο μάκι εδώ το σπίτι της μάνας του, δεξιά. Κάνει αριστερά της γιαγιάς του. Βρίσκεται μπροστά σε μια ροδιά. Κάνει έτσι και βρίσκεται μπροστά σε ένα φτωχικό σπιτάκι. Χτυπάει την πόρτα ο Λύκος και τον ανοίγει η γριά. Παρακαλώ. Είμαι ο Λύκος της περιφερείας και πουλώ κυκλοπαίδες. Θέλεις μέσα, παιδί μου. Έλα μέσα. Βοήθεια. Τι ήταν να ειδευτεί άμυρος η γριά? Την πιάνει ο Λύκος, τη σοτάρει, τη βάζει να βράζει το ζουμί της, τη βάζει στο ταψί, βάζει πατατούλες, σαλάτι, πιπέρι, μαϊδανό, ψιλοκομμένο, ρίγανη, τα πάντα και τη βάζει στο φούρνο. Και τη σερβίρει κρύα, όπως ο Άκης. Εσείς μάλλον βλέπετε την Αργυρό, αλλά η Αργυρό δεν τις λέει όλες τις συνταγές της, τον Άκη να βλέπετε. Ίσα που έκανε να χωνέψει, παιδιά, να σου τούκου χαρούμενη και κουνιστή η κοκκινοσκουφίτσα. Πέρασε.
παιδιά, γιατί μιλάς αμούτσος? Κάποια στιγμή η κοκκινοσκουφίτσα μυρίζεται βρωμιά στην υπόθεση και κάνει τα αποκαλυπτήρια του Λύκου. Ο Λύκος, για να μην τον καταδώσει στην αστυνομία, της έκανε πρόταση γάμου. Και αυτή η ηλίθεια νόμιζε ότι την ερωτεύτηκε σε μια μέρα ο Λύκος και δέχτηκε. Και παντρεύτηκαν παιδιά. Και από τότε καταδυναστεύουν όλα τα παιδιά του κόσμου στον αιώνα τον άπατο. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σήμερα ήρθαμε στον Τρίλοφο και παρακολουθείτε το Τρίλοφος Channel. Και επειδή με αυτά που ακούμε τελευταία, είπαμε να σας φτιάξουμε λίγο τη διάθεση, θα σας πούμε ένα ωραίο παραμύθι. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένα μικρό κοριτσάκι, ίδιο η Μόνικα Πελούτσι. Η ομορφιά αυτού του κοριτσιού ήταν απερίγραπτη. Τα μάγουλά της ήταν κόκκινα, σαν τα ροδάκινα. Τα χείλη της σαν κεράσια. Τα μάτια της σαν το κάρπονο. Τα μαλλιά της σαν το κάστανο. Και το δέρμα της κάτασπρο σαν το χιόνι. Ποιο να ήταν άραγε αυτό το κοριτσάκι? Ποια να είναι? Είναι η Χιονάτη. Τη Χιονάτη, μόνο σαν κινούμενο σχέδιο την έχουμε δει. Αλλά φαίνεται ότι ήταν μανούλη. Περπατούσε και στέναζε το πλακόστρωτο. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave. Ο μπαμπάς της ήταν βασιλιάς, με την πρικούλα της, με τα όλα της. Τώρα βέβαια από κουλτούρα δεν έλεγε και πολλά πράγματα, αλλά από γοφό έσκυζε. Είχε μείνει στο που και α. Πα! Που και η. Πι! Πες το κοριτσάκι μου. Θα πει, το βρήκα! Αλλά ας μην είμαστε και πλεονέκτες. Όλα μαζί δεν γίνονται. Ήταν λίγο χαζοβιόλα, λίγο αγαθιάρα. Από μυαλό δεν έλεγε και πολλά πράγματα. Αλλά από γοφό έσκυζε. Φορούσε μονίμως και ένα εξαιρετικού γούστο ροζ φουστανάκι με σατέν κορδελάκια, φούσκα μανικάκι. Εν πάση περιπτώσει, καλή κακή, αυτή ήταν η Χιονάτη. Ο μπαμπάς της είχε χάσει τη γυναίκα του. Ήταν μάλλον αφηρημένος τύπος και δεν έδειξε να την ψάχνει και πολύ. Το είχε φιλοσοφήσει το ζήτημα. Μια γυναίκα πάνω, μια γυναίκα κάτω, τι σημασία έχει? Την υγειά μας να έχουμε και όλα τα άλλα θα τα βρούμε. Είχε βάλει στο μάτι μια μάγισσα ψηλή κόμματο. Αεράτη, χωρίς σκούπες και αηδίες, με τα πιασήματά της, βουκιά και συγχώριο. Έτσι δεν το πήρε παρά το ζήτημα. Την έπιασε μια μέρα και τη μύρισε. Κουκλά, είσαι για ένα γάμο. Όπα, δεν σε καταλαβαίνω. Τίποτα. Κάτι τρίγεις δικές μου. Εν πάση περιπτώσει μεγαλειότατε. Θα την περάσουμε την κουλούρα. Ωραία. Η μάγισσα αυτή είχε και έναν καθρέφτη. Όλες έχουμε έναν καθρέφτη, αλλά δεν το ρωτάμε αηδίες. Αυτή η ευλογημένη δουλειά δεν είχε, δουλειά έβρισκε. Μόλις άνοιγε τα μάτια, άρχιζε.
Απόγνωση με έβλεπες, Χριστιανή μου. Το ίδιο βιολί αρχίσαμε. Δεν έχεις άλλη δουλειά να κάνεις? Για κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ, και μην μου σηκώνεις φωνή εμένα. Ορίστε τώρα. Σου ρώτησε μια ερώτηση, νομίζω. Καλά, άντε, εσύ είσαι η ωραιότερη. Ψώνιο, ψώνιο. Μόλις πήρε η μάγισσα το βασιλιά, έβαλε τον καθρέφτη πάνω στην τουαλέτα και το πρωί μετά την πρώτη νύχτα του γάμου, άντε πάλι την έβρισε το ιστερικό της. Καλοστέργιωτη, θα έγινε χθες. Το έλα να δεις, έτσι. Θα μου πεις να βάλει τις φωνές. Ποια είναι ώρα τώρα? Τι σημασία έχει τώρα αφού τον κουκούλωσο στον πολυχρονεμένο? Περιμένω. Δεν είμαστε εκεί. Η Σκλεναρίκοβα. Θα μου πεις. Άστο, μανούλα μου, γιατί θα έχουμε δράματα. Περιμένω. Η Χιονάτη, άρπατη και σάλα με υγεία. Ποια Χιονάτη? Η Χιονάτη του δικού μου? Αυτή ακριβώς. Μα αυτή είναι ξέπλυμα. Δεν έχει μέση. Το στήθος της είναι μικρό. Τα μάτια της ακουμπότριμα. Ένα ματσοχάλια είναι. Μια κούκλα είναι και κόψει την κρίνια. Ποιος είδε το Θεό και δεν το φοβήθηκε. Η μάγισσα έγινε θηρίο. Άνοιξε ένα στόμα, είδε πράγματα που δεν μπορούμε να τα επαναλάβουμε. Πιάνει ένα δικό της και το διατάζει να πάρει τη Χιονάτη και να τη σκοτώσει. Πονάει ο άνθρωπος τη μικρή. Τη λυπάται και την αρχίζει στο μπλα μπλα. Αχ, τι με είπε να κάνω, δεν μπορώ. Κοριτσάκι, έρχεσαι στο δάσος, θα σε πάρω στο κοφρέτα. Τώρα το παιδί, Μανούλα, δεν είχε να το συμβουλεύσει. Της είχαν πει για καραμέλες, για σοκοφρέτα δεν της είχαν πει τίποτα. Και ήταν και κοτούλα από μόνη της, πίστηκε. Έτσι την παίρνει ο κυνηγός και μπαίνω στο δάσος. Έχει περίπτερο. Από πού θα πάρουμε σοκοφρέτα? Άιντε, αυτό είναι τι πλήμα. Σκέφτηκε ο κυνηγός και την λυπήθηκε. Αποφάσισε να την αφήσει στο δάσος και να κάνει ό,τι τη φωτίσει ο Θεός. Στο μυαλό της βέβαια δεν βασίστηκε και πολύ. Κοριτσάκι, έλα να σου πω. Θα πάω προς νερού μου και έφτιασα έτσι κοπέλα μου. Καλέ, τι προς νερού σας? Αυτό είναι τύπ χαμένο. Εγώ θα τα αφήσω στο δάσος γιατί είμαι καλός άνθρωπος και δεν θέλω να το σκοτώσω. Και ας το φωτίσει ο Θεός γιατί στο μυαλό της δεν βασίζομαι και πολύ. Ύστερα από 14 ώρες η Χιονάτη άρχισε να υποψιάζεται ότι κάτι δεν πάει καλά. Καλέ, σαν αργεί λιγάκι αυτός. Στις 28 ώρες ανησύχησε. Στις 3 μέρες βεβαιώθηκε. Να δεις, έφυγε, δεν θα έρθει. Στις 5 μέρες έγινε μπαρούτι. Α, δεν θα κάτσω να τον περιμένω εδώ στη μένη. Θα σηκωθώ να φύγω να μάθει να φέρετε. Και σηκώθηκε να πάει σπίτι της. Αλλά από προσανατολισμό ήταν άστα να πάνε. Όλο εφόδια αυτό το κορίτσι. Μόνο φιόγκους ήξερε να δένει. Προχωράει, βλέπει ένα σπιτάκι. Καλέ. Μόνο του το αφήσατε το σπιτάκι. Μόνο το αφήσανε και σε άθλια κατάσταση. Μπαίνει μέσα η Χιονάτη, βρώμα παντού. Πιάνει σκούπα, πιάνει φαράση, παίρνει τις γωνίες, ρίχνει και ένα φρικασέ να γίνεται και πέφτει για ύπνο. Ξυπνάει μετά από λίγο και βλέπει 7 νάνους να κάθονται και να τη χαζεύουν. Αυτοί και νάνοι ήτανε και χαζούλικα ονόματα είχανε. Γκρινιάρης, Αγαπούλης, Αφρατούλα, Ομορφούλης,
Ζαχαρούλης. Τσακπινούλης. Ξύπνα κοπελιά. Καλέ. Έτσι παίρνεις τα ξένα τα σπίτια εσύ. Φόρεσες και τα παπούτσια μου. Γιατί κοιμήθηκες στο κρεβάτι μας? Έφαγες και το φαΐ μου. Πήρες και τα ρούχα μας. Εγώ φταίω που μέχρι ξεβουλωτικό έβαλα στην τουαλέτα σας. Και επειδή δεν είχα που να πάω, είπα να έρθω να μείνω μαζί σας και θα σας κάνω όλες τις δουλειές. Έτσι μπήκε η Χιονάτη στη ζωή των Άνων. Ήταν και πεταχτούλα η μικρή. Μάτς μουτς τον έναν, μάτς μουτς τον άλλον. Δεν είχε πατήσει θηλυκιά γάτα εκεί μέσα. Άνοιξε η ψυχή τους. Ό,τι αρχίζει ωραίο όμως, τελειώνει με πόνο. Οι πικραμένες καρδιές το ξέρουνε μόνο. Μια μέρα πιάνει πάλι η μάγισσα από τον καθρέφτη. Τάξε μου, τάξε, αν βρεις τι θα σε ρωτήσω. Αμάν, όχι πάλι. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η ωραιότερα στον κόσμο τη σφαίρα. Μη στο πω, γιατί έχεις και πίεση. Θα μου πεις. Η Χιονάτη. Η Χιονάτη. Ναι. Αφού χθες τις κάναμε τα 40. Η Χιονάτη ζει. Ζει. Γιατί ζει, ποιος ζει, πού ζει. Θα πας και θα το κάψεις το κοριτσάκι. Γεια σου, πες μου. Τι να κάνει, της λέει. Πιάνει η μάγισσα τα ποντίκια της, λέει τα μαγικά της και μεταμορφώνεται σε γριούλα φρικτή και τρισάθλια. Μην κάνεις πάλι κανένα αστείο και με ρωτήσεις ποια είναι η ωραιότερη, γιατί να ξέρεις. Μόνη σου θα έχεις κάψει το λάκκο σου. Στο λέω από τώρα. Για χάρη που βιάζομαι, αλλιώς θα σου έλεγα πόσα πίδια παίρνει ο Σάκος. Πού τα έβαλα τα μήλα. Αγνάτα. Λίγο την πήρα, μια και φύγαμε. Ξεκίνησε λοιπόν για το σπίτι των Άνων. Η Χιονάτη εκείνη την ώρα έκανε τα τζάμια. Με συγχωρείτε. Ο ναός του Αγίου Γεωργίου από εδώ είναι. Χαζή ερώτηση. Ποιος ναός του Αγίου Γεωργίου? Εδώ είναι. Εδώ είναι το σπίτι των 7 νάνων στον πανέμορφο Τρίλοφο. Ω, τι μου λέτε, ποτέ δεν θα το έλεγα. Αλλά μιας που πέρασα από εδώ εντελώς τυχαία. Και μιας που έχω και ένα μήλο εντελώς τυχαία. Δεν τρώτε να γλυκαθείτε. Το μήλο είναι σπιτικό ή στικτικό? Δεν βαριέστε καλά, μια ιδέα είναι όλα. Άρεσε την ψυχή για να δω μιλαράκι. Φάτε το καλά και θα με συγχωράτε. Και αν είναι δηλητηριασμένο? Παρατήρησε σε μια λάμψη ευφυα σηκώτα. Να φάω κι εγώ να δείτε. Να δω. Και τρώει, αλλά δαγκώνει από την καλή μεριά. Οργανωμένο έγκλημα μιλάμε. Το παίρνει η Χιονάτη, δαγκώνει από την άλλη, γουρλώνει το μάτι και πέφτει ξερή. Γυρνάνε το μεσημέρι οι νάνοι, κάρβουνε το φαγητό, τάβλα η Χιονάτη. Τα υπόλοιπα τα ξέρετε. Περνάει το Βασιλόπουλο. Μουσική. They call me Big L.A. Big Silly, Big Money, Big Billy. When I'm sliding in the mall and you hear me, I be slicing with these balls so you feel me. Let me grip it up for cuz in the back. Τότε στο φαγητό. Πάλι πίτσα θα πάμε. Άμα, τι έπρεπε. Τα υπόλοιπα τα ξέρετε. Περνάει το Βασιλόπουλο, τη βλέπει και θολώνει. Τι έγινε εδώ ρε παιδιά, τι κουκλάρα είναι αυτή. Τι θαύμασε, γονατίζει, τη σκάει ένα φιλί στο μάγουλο και με το φιλί ούψ ανοίγει το μάτι νεαρά. Α, ντροπής πράγματα. Τώρα πρέπει να με αποκαταστήσεις. Θέλω, δεν θέλω. Και την αποκατέστησε το Βασιλόπουλο. Και το έμαθε η μάγισσα και από το κακό της πήρε υπερβολική δόση μεταλλαγμένο μοσχάρι και αυτοκτόνησε.
Και εκεί που ο καθρέφτης νόμιζε ότι ησύχασε μια για πάντα, ακούει μια ψηλή, χαζή και σπαστική φωνούλα να του λέει: Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η ωραιοτέρα σ' όλο του κόσμου μας τη σφαίρα, καλέ? Όχι πάλι! Δεν ξανακάνω φυλάκι, δεν ξανακάνω φυλάκι, με το καπετανάκι που έχει του γλακτό μουστάκι. Τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε, με το καπετανάκι που έχει του γλακτό μουστάκι. Τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε. Ξύπνω και βλέπω σίδερα, ξύπνω και βλέπω σίδερα. Παρακαλώ, γιατί σταματήσατε τη μουσική, θέλω κι άλλο να χορέψω. Μια χαραντά, τι κάνεις? Εγώ λέω να καπνίσουμε κανένα τσιγάρο. Τι τσιγαράκι, δεν κατάλαβα. Είμαστε εδώ στον καθαρό αέρα και θα καπνίσουμε και τσιγαράκι. Τον καθαρό αέρα εδώ μας πάγανε τα ποντίκια, πλάκα μας κάνεις. Τα κουνούπια μας πάγανε, όχι τα ποντίκια. Δεν κατάλαβα. Λοιπόν, να κάνουμε κάτι άλλο. Σαν τι δηλαδή? Έχουμε κανένα παραμύθι. Τι παραμύθι μωρέ, τρελάθηκες? Τώρα παραμύθι θα μου λέτε τώρα. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Στην ηλικία μας παραμύθια θα πούμε τώρα. Γιατί? Έλα κοπέλα μου στα συγκαλάσου. Εδώ έχεις σταχτοπούτα. Εδώ η σταχτοπούτα καίγεται. Και η σταχτοπούτα καίγεται. Η Γεωργία φτερνίζεται. Λοιπόν, στα συγκαλά μου δεν ήμουνα ποτέ. Και δεν βρίσκω το λόγο γιατί να είμαι από σήμερα στα καλά του καθουμένου. Οπότε θα κάτσετε όλοι κάτω και θα ακούσετε παραμύθι που θα πάει σύννεφο. Η σταχτοπούτα, λέγονταν και σταχτοπούτα. Τώρα ποιο είναι τα δύο του σωστό δεν ξέρω. Λαϊκιστής στα χώρας της ΕΟ και Αλαχού, η σταχτοπούτα έκανε την καριέρα της ως Σιντερέλα. Και στην Ελλάδα έχουμε μια Σιντερέλα, αλλά λιγότερο μυθική. Μια Πινελόπη που έχει εξευγενιστεί και προαθεί το όνομά της ως Σιντερέλα. Λοιπόν, η σταχτοπούτα ήταν ένα καλό κοριτσάκι. Όμορφη και με τεράστια μόρφωση. Η μητέρα της Αθηνά του κράσεως και εξαιρετικής ευφυΐας φρόντισε να τα τεινάξει πριν αρχίσει το παραμύθι. Πριν αρχίσει το παραμύθι, ο πατέρας ξαναπαντρεύτηκε. Δεν κρατιάται, ναι! Βρήκε μια κυρία με 2 κόρες. Πήρε ένα μπουκέτο κατηφέδες στο χέρι και έκρουσε τον κόνδωνα. Μαντάμ, τα σέβη μου! Η μαντάμ είχε γίνει κουκλή για την περίπτωση. Έβαλε τις λοσιόν, τα λαδιαβιζόν, τα ραβοσιτέλεια, τις λάκτης, τις μιζαμπλή, έκανε και χαλάουα. Ξετύλιξε τελευταία στιγμή τα μαλλιά από τα μπικωτή για να φανούν οι μπούκλες και χαμογέλασε. Ω, τι ωραία άμφη! Πρόσω ένα βάζο. Καλέ, περάστε καλέ, καθίστε, μη στέκεστε όρθιος. Ένας κύριος ως εμείς δεν κάμνε. Δεν έκαμνε, είχε και τα θρητικούλια του. Έκατσε. Έφαγε το γλυκό μελιτζανάκι, ήπιε το νεράκι του, έβαλε και το κουταλάκι στο ποτήρι. Ευχαριστώ. Ωραίο το γλυκάκι σας, μαντάμ. Ναι, είδατε, έδωσε καλός. Τι θα λέγατε λοιπόν κι εμείς οι δύο, σαν 2 μελιτζανάκια να δέσουμε, να σε έχω στο κεφάλι μου, τιμή μου και κορώνα. Και στο κεφάλι θα σου καθίσω και στο σβάρκο θα σου καθίσω. Σκέφτηκε σατανικά αυτή η κακιά γυναίκα και ξαναχαμογέλασε για να δείξει την καινούρια της μασέλα. Καλέ αλίμονο, μεταξύ ημών και ημών, ευχαρίστως. Έγινε ο γάμος. Όλα αυτά εσείς δεν τα ξέρετε. Θα στα διηγούμαστε για να τα μάθετε. Από εκείνη τη στιγμή, ο ατυχής πατήρ εξαφανίζεται μυστηριωδώς. Τώρα αυτοκίνητο τον πάτησε, πήρε κινήνα και αυτοκοντώνησε.
Πήγε Θρακοοίκο στο Βέλγιο. Πήρε ένα έμβασμα και δεν γύρισε. Πού πας ρε, έλα τώρα, έχεις γυναίκα και παιδί ρε. Και δεν γύρισε ποτέ. Κανένας δεν ρώτησε και κανένας δεν ενδιαφέρθηκε να μάθει ποτέ. Το γεγονός. Το γεγονός είναι ότι η ξένη γυναίκα έμεινε με τη στραχτοπούτα αμανάτη και είχε και δικές της κόρες να σκεφτεί. Οι δε κόρες, σκύλες, άσχημες και πάρα πολύ κακές. Τις έβλεπες τα δύο και έστειλες στο ολοκρατόρι απ' την τρομάρα σου. Φτάνει, σταματήστε καλέ. Φτάνει είπα. Φτάνει, σταματήστε. Ορίστε. Καλέ, φτάνει. Φτάνει πια. Να, τι είπα εγώ. Ενώ η σταχτοπούτα ήταν μια κουκλίτσα, μαροχογλίτσα. Τι στόμα, τι μάτια, τι μύτη. Μα πάνω απ' όλα αγαπούσε τα χέρια της, τέλος πάντων. Στην πλάτη ρίχνεις τα μαλλιά, φοράς κορδέλα πισίνα. Η κακιά μητριά αποδείχθηκε χειρότερη του συνήθως και την είχε του κλώτσου και του μπάτσου. Το τι λάτρα έπεφτε και τι μουσακάς, άλλο πράγμα. Και τι φασίνα το Αλλά καημένο. τις ελεύθερες ώρες όμως, πλην η τίμιος παιδίσκη, είχε ένα χόμπιο. Πήγαινε και ανακάτευε τις τάχτες και μουτζουρνότανε. Και γινότανε να την πιει στο ποτήρι και να πάθει εγγερικά. Η κακιά μητριά και οι άσχημες κόρες της τη δέρνανε πρωί, μεσημέρι και βράδυ. Βλέπετε εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχε το χαμόγελο του παιδιού και κανένας δεν υπήρχε να καθαρίσει τα πάρτι της. Μια ηλιόλουστη. Μια μέρα ηλιόλουστη, όπου τα πουλάκια κελαϊδούσαν, γλυκά ο ήλιος έλαβε, η κακιά μητριά έλαβε μία πρόσκληση για το μεγάλο χορό του βασιλιά. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα αποφασίσανε ότι καιρός είναι να αποκατασταθεί το παιδί του. Ούστα το. Να βρει ένα καλό κορίτσι από σπίτι με το κάτι της του κατά προτίμηση διαπερές τριάρι και να το παντρευτεί με τιμή και δόξα. Φύγετε από το κανένα. Γι' αυτό σου λουπώστε τις χώρες σας, χώρες να τις κάνει ο Θεός, και ελάτε να φάμε και να πιούμε και την άρτα να φοβερήσουμε. Εις περίπτωση κολλήματος τηλεφωνήσατε. Ους! Κόλλημα τι πάει να πει. Κόλλημα, τι πάει να πει. Η μαμά της φύριξε ένα χαστούκι. Τα καλά κορίτσια δεν λένε βρωμόλογα. Διότι ούτε αυτή ήξερε τι πάει να πει κολλήματος και τον μπέρδεψε με κάτι άλλο. Που κανένα παραμύθι στον κόσμο που σέβεται τον εαυτό του δεν θα το ανάφερε. Η μαμά πλάκωσε τα τηλέφωνα. Ξέρεις Χρυσή μου, καμιά καλή μοδίστρα, ας είναι και ακριβή δεν μας πειράζει. Εμείς οικονομικώς στεκόμεθα. Ήξερε αυτή μια άγια μοδίστρα, αλλά δεν μπορούσε να τη συστήσει. Δεν ήταν φάση να τη συστήσει. Τέλος πάντων, μοδίστρα βρέθηκε και είχε και τις 3 φάλαινες στο κεφάλι να την γλωσσοτρώνε. Αχ, παιδιά, γεια σας. Εγώ είμαι η μοδίστρα. Τώρα με αυτή την κρίση δεν έχω δουλειά. Με πήραν τηλέφωνο εδώ ότι θα ράψω 3 κυρίες. Για να δούμε, να βγάλω και κανένα φράγκο. Α, μα, αυτές θα ράψω. Την έβαψα. Την έβαψα. Τι κακές από το πρόσωπο φαίνονται. Αχ, θα σας συμβηρήσω εγώ. Τι θέλεις εσύ, κοριτσάκι μου? Να μου το πάρετε λίγο από εδώ να μου κάνει μέση. Τι μέση να την κάνει που έχει λάστιχο. Αντί για μέση έχει λάστιχο πιρέλι για τα τρακτέρ. Εδώ εσείς ξέρετε. Εδώ κοιτάξτε. Το τρακτέρ είναι και πιο λίγο από αυτό. Εντάξει, πουλάκι μου. Όταν εσύ έχεις... Δεν μπορώ, πουλάκι μου. Αντί για μέση έχεις λάστιχο πιρέλι για τρακτέρ. Μην κλαις, μην κλαις. Για να δούμε αυτό εδώ το τέρας τι θέλει. Αχ, κούκλα μου εσύ! Κοιτάξτε μια κούκλα. Τι θες εσύ, αγάπη μου? Εγώ να μου σηκώσει το στήθος και να μου κάνεις σαν την Πάμελα Άντερσον. Αμάν, την Πάμελα θέλει. Δεν μου λες? Ναι. Τώρα τελευταία δεν πήγες στο Φωκαΐδη? Όχι, δεν πήγα. Γιατί ρε?
Ο Καΐδη, το μπέρδεψα. Έμαθα τράκ, τέλος πάντων. Έχει πεθάνει τόσο. Στο Μαΐδη είναι πλαστικό, δεν πήγες? Όχι, δεν πήγα. Πώς σε είδα εκεί στο σαλόνι αφού σε είδα? Δεν ήσουν? Πού πήγες, στο Φουστάνο? Ούτε. Παρόλα τα μπότοξ που έκανες. Κούρα ομορφιάς, τρίχες έβγαλες, στήθος. Αποκλείεται να βγάλεις τόσο μικρό. Τι είχε εδώ? Μη. Για να με αυτός εδώ ο Ζουμπάς ο μεσαίος τι θέλει. Εσείς καλή μου κυρία ομορφιά μου, τι θα θέλετε? Πάρτε μου λίγο να μου δώσει ύψος. Δεν σας είπα εγώ, θέλει ύψος ο Ζουμπάς. Ομορφιά μου εσύ, κούκλα μου, να χαίρεσαι και τις κόρες σου, κούκλες. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Τι ύψος να στο δώσω πουλάκι μου? Όταν μοίραζε ο Θεός το ύψος, εσύ φαίνεται κρατούσες σοπρέλα. Άντα Εγώ. Τι εσύ βρεζόν? Δεν θα ράψω. Άμα περισσέψει κλωστή, θα σου ράψουμε το στόμα. Τις είδατε, παιδιά. Εγώ φεύγω, το τηλέφωνο μου θα το αφήσω και εδώ τον τρίλοφο θα το ράψω πολύ φθηνά, να ξέρετε. Είμαι η καλύτερη μοντίστρα. Τέτοια καλοσύνη. Και ήρθε η αποφράς μέρα. Πλακώσανε τα μπιφτέκια, οι φάλαινες φάγανε, σκάσανε. Φάλανε και τα φουστάνια, σπάσανε και τις κόμψες. Ντυθήκανε, στολιστήκανε και προβληματιστήκανε. Τη μικρή θα τη δίνουμε τώρα ή μετά? Τώρα δεν προφταίνουμε, μετά. Μόλις πήγανε, η σταχτοπούτα έπηξε τις φωνές. Που να μη σώσετε να φτάσετε γαϊτάρις. Να! Την αγνή προσευχή της άδολης κοπέλας την άκουσε η νονά της η Νεράιδα, που αυτή μέχρι σήμερα η Νεράιδα είχε αποδεχτεί εντελώς καθήκη. Τόσα πέρναγε το πνευματικό της παιδί και αυτή αγρόνι γόραζε, αδιαφορία πλήρης. Τώρα πώς την έπιασε ο πόνος θα σας γελάσω. Εν πάση περιπτώσει την έπιασε. Κατέβηκε από εκεί που μένουν οι νεράιδες και χτύπησε την πόρτα. Τα χείλη μου για σένα ναι λένε και τα μάτια μου μερόνυχτα κλαίνε, μερόνυχτα κλαίνε. Να ξαναρθείς κοντά μου μέσα στην αγκαλιά μου. Χωράκια να σε φάμε. Ας είσαι καλά που ενδιαφέρθηκες. Θέλεις να πας στο χωράκι? Όχι, θέλω να μείνω εδώ να φάω στα χτυπλακή. Καλά λοιπόν, θα πας. Και με το μαγικό της ραβδάκι, την δίνει, τη στολίζει, την κάνει μία κούκλα, μία θεά. Ήταν και όμορφο κολλίτσι βλέπετε η σταχτοπούτσα. Παρόλο που ήταν μέσα στις τάχτες, ήταν μία κούκλα. Τι δίνει, και δεν την πλένει βέβαια, γιατί σε κανένα παραμύθι δεν πλένονται. Τι δίνει και κάτι γυάλινα γοβάκια, να έχει να χορεύεται. Κάτσε λίγο. Μικρά θα είναι. Τι νούμερο είναι αυτό? Πέντε τσιγκούρα που είσαι. Αν μπορεί να με έφερες και τα βαφτιστικά μου. Και δεν μου λες, με πατήρι θα πάω στο χορό. Το λεμπιδάκι σου μείνανε. Δεν έχεις κάνει παπουτσακί. Παίρνει τα κολοκύθια και τα κάνει μία άμαξα. Μία ιδέα βέβαια στο σύνολο. Αλλά άμα δεν έχεις ταξί και με τα κολοκύθια στο πατερόσι μη βάζεσαι. Πρόσεχε όμως. Όταν δεις και πάει 12, να φύγεις τρέχοντας. Γιατί θα ξαναγυρίσει το χάρι σου, ακούς. Πάντα τέτοια ήσουνα. Ανεβαίνει στην άμαξα. Μπήκε στην αηδία και προχώρησε. Συγγνώμη για το παλάτι παρακαλώ. Δεν ξέρω, δεν είμαι ποδόροτης, στο περίπτερο. Ευχαριστώ. Κάποια στιγμή το βρήκε το παλάτι. Μέχρι εκείνη τη στιγμή ο πρίγκιπς είχε χορέψει με όλα τα κάρα Αθηνών και περιχώρων.
Ταχτοπούτα! Πού είσαι καλέ? Κάνε κάποιος μας έκλειψε τη ταχτοπούτα! Πού είναι η σταχτοπούτα, νάτι, δεν θα έρθεις. Νάζια μας κάνει. Νάζια, πρίγκιπα. Σε φοβήθηκε, πρίγκιπα, σε είδε ωραίο και βοητευτικό και σε φοβήθηκε. Όλα καλά μέχρι που πήγες εσύ. Κι από την ώρα που σε είδα έχω εντελώς τρελαθεί. Δεν είναι του γούστου μου κοπέλες σαν και σένα, αλλά κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είμαι καλά. Μαζί σου κόλλησα και δεν μπορώ αλήθεια να σκεφτώ. Και σε γουστάρω και απορώ πως μου συμβαίνει αυτό. Ύφος πολλών καρδιναλίων και μεγάλο τουπέ. Φτιάξε καβάλα το ψηλά της μπαριτόνα μανέ. Έχεις μεγάλη γκάμα θαύμαστον που κάνουν ουρά. Μόλις τη βλέπει ο πρίγκιπ, σκουντάει τον υποκάμου του τότε Αρμενοβίλη. Θανάση Μανούλη! Χούφτωστη! Δεσποινής, χορεύετε αυτό το βάλς με θυμόν? Γι' αυτό είμαστε εδώ. Πάνε να χορέψουνε και ο πρίγκιπς κάνει να τους πιάσει το γοφό. Σας παρακαλώ, Υψηλό, γιατί δεν περάσετε. Εγώ είμαι κορίτσι της οικογένειας. Για κορίτσι οικογένειας έχεις ένα γοφό? Αχ, 2 γοφούς έχω, Υψηλό. Μα τέλος πάντων, ό,τι καταλαβαίνετε κάντε. Και ο πρίγκιπς ό,τι καταλάβαινε έκανε. Μέχρι στις 12, γιατί στις 12 η σταχτοπούτα πετάχτηκε πάνω. Πρίγκιπς, πάμε. Το μεγαλείο μας δεν θα σας το επιτρέψει. Δεν ξέρω τι θα κάνει το δικό σου το μεγαλείο, να τα σπάσω που το δικό μου πάει περίπατο. Πονηρή η βλάχα φεύγει, αλλά πίνει το πατούμενο πίσω. Το βλέπει ο άλλος και το παίρνει. Θανάση! Από αύριο θα ψάξουμε σε ποια ανήκει το κοβάκι. Τρελός είσαι, υψηλότατε. 37 νούμερο παπούτσι θα χωράει σε όλες τις γυναίκες του τριλόφου. Άναξ είμαι και μας άναξ σουράφι. Πας άναξ δεν είναι ξουράφι. Βέβαια αυτό το ξέρει ο Θανάσης Αρμενοβίλ. Αλλά κανείς Αρμενοβίλ δεν μιλάει αυτού του κόσμου. Θανάση τη βλέπεις, για ακολούθαμε. Ναι, να, εκεί πάνω. Τέλος, ψηλότατε. Δεν τη βλέπω. Τέλος πάντων. Όλες δικές σου. Παίρνει το παπούτσι, αρχίζει να περιφέρεται και να το δοκιμάσει. Δαλκάς βαρύς με βάρεσε ένα κορίτσι μ' άρεσε πώς να το ομολογήσω. Το τέρτι μου ξεχύλισε, μηδε και δεν μου μίλησε, πρώτη θα καθαρίσω. Το τέρτι μου ξεχύλισε, μηδε και δεν μου μίλησε, πρώτη θα καθαρίσω. Θα την βρούμε, έλα. Έτσι φτάνει και στο σπίτι της Ταχτοπούτας. Εκεί τώρα βέβαια το δοκιμάζει πρώτα στις 2 κόρες της κακιάς μητριάς. Θα σε βρω, δεν θα σε βρω. Το λες, ναι. Έλα πρίγκιπα, σπρώξει λίγο να μπει. Πού να μπει αυτό το πράγμα? Δεν χωράει. Δεν μπαίνει. Όσο και να σπρώξεις, χωράει. Έλα, πρίγκιπα, έλα.
Εμένα μου είναι ίσα ίσα, σε Όχι, παρακαλώ. μικρό είναι. Κοίταξε, κοίταξε. Να το, δικό μου. Μικρό είναι. Πολύ μικρό είναι. Δίκιο έχει ο Θανάσης. Μικρό είναι. Για κάτσε κι εσύ. Πώς τη βλέπεις αυτή Θανάση, μας κάνει. Τυπημένη τη βλέπω. Ναι. Μες στα γκάδια πήγαινε. Δεν κάνει και αυτή. Κάποια στιγμή φτάνει και η σταχτοπούτα. Να το παιδί μας, να το. Θανάση είναι αυτή. Αυτή. Τώρα βέβαια ο πρίγκιπς ήταν τέτοιο ζωόρτιο που δεν το γνώρισε το κορίτσι από τη μούρη της και ήθελε να της του πώσει το γοβάκι στο πόδι που αυτό δεν χώραγε και πολύ καλά. Μην ανησυχείτε υψηλότατε, θα το δώσω το ακούνι εξπρές να μου το ανοίξω λίγο, να μην με χτυπάει και στο κάλο. Σας αγαπώ ρε Σπινής, με ή χωρίς κάλο. Κόλλα στο ζήσω να το πας. Κι έτσι η φτωχή σταχτοπούτα το στεφανώθηκε το διάδοχο. Έβαλε τα στέφανα στο εικονοστάσι, του πρίξε τα σκότσια και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Αλλά πολύ καλύτερα. Δεν θέλεις, γιατί να το σκεφτόμαστε. Σε θέλω πολύ, με θέλεις κι εσύ, γιατί δεν παντρευόμαστε. Σε θέλω, με θέλεις, γιατί να το σκεφτόμαστε. Σε θέλω πολύ, με θέλεις κι εσύ, γιατί δεν παντρευόμαστε. Το ξέρω δεν είναι σωστό, μα πες μου κι εσύ τι να κάνω. Σου λέω πως αν δεν σε δω, αισθάνομαι πως θα πεθάνω. Το ίδιο νιώθω κι εγώ, η σκέψη σου με εξουσιάζει. Το ξέρω πως δεν είναι σωστό, μα τίποτα πια δεν με νοιάζει. Σε θέλω, με θέλεις, γιατί να το σκεφτόμαστε. Σε θέλω πολύ, με θέλεις κι εσύ, γιατί δεν παντρευόμαστε. Σε θέλω, με θέλεις, γιατί να το σκεφτόμαστε. Σε θέλω πολύ, με θέλεις κι εσύ, γιατί δεν παντρευόμαστε. Μες στο θολό μου μυαλό υπάρχει μονάχα η μορφή σου και στο δικό μου παλμό πάει η καρδιά η δική σου. Το ίδιο νιώθω κι εγώ, η σκέψη σου με εξουσιάζει. Το ξέρω δεν είναι σωστό, μα τίποτα πια δεν με νοιάζει. Θέλετε κι άλλο? Σας άρεσε? Θα σας καλέσουμε και στο επόμενο. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε που τιμήσατε την παράστασή μας. Ήσασταν πολύ καλό ακροατήριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εάν θα ξαναγίνει η παράσταση, θέλετε να σας καλέσουμε? Ναι! Κυρία Τερζοπούλου, τι λέτε? Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Επτά η Νάνη κι εγώ στον πάγκο να παριστάνω τον σαλτιμπάγκο. Μαύρη χιονάτη αλλού κοιτάζει, το παραμύθι έχει αλλάξει. Στρίβω πιο πέρα να βρω αλίκη, άδεια η χώρα, το θαύμα λείπει. Τα γουρουνάκια γίναν γουρούνια κι αντί για τρία είναι μιλούνια. Μία φορά
Ήμουν ελπίδα για τον κόσμο, τώρα μόνη κολυμπώ μία φορά. Και ένα καιρό τα παραμύθια μου αντέχαν, τώρα δεν αντέχω εγώ. Καλά που είσαι κι εσύ, να μ' αγαπάς πιο πολύ και να μου λες δυο καινούρια παραμύθια. Καλά που είσαι κι εσύ, να μ' αγαπάς πιο πολύ και που να μου κρύβεις την αλήθεια. Μία φορά και ένα καιρό, μία φορά και ένα καιρό. Η σταχτοπούτα φοράει σκάντα και για το πόδι δυο-τρία πράντα. Σκουφίτσα πέτα το κόκκινο σου, ο λύκος είναι μες στο μυαλό σου. Τα πήγα πίσω, τα όνειρά μου ήταν μεγάλα για την καρδιά μου. Κι αν ρίξεις κλώτσο δεν θα γυρίσει, το παραμύθι έχει πια σβήσει. Μία φορά και ένα καιρό ήμουν ελπίδα για τον κόσμο, τώρα μόνη κολυμπώ. Μία φορά και ένα καιρό τα παραμύθια μου αντέχαν, τώρα δεν αντέχω εγώ. Καλά που είσαι κι εσύ, να μ' αγαπάς πιο πολύ και να μου λες δυο καινούρια παραμύθια. Καλά που είσαι κι εσύ, να μ' αγαπάς πιο πολύ και που να μου κρύβεις την αλήθεια. Μία φορά και ένα καιρό, μία φορά και ένα καιρό. Πότε ξανά, πότε εδώ, πότε για αυτούς που ανυπωθώ. Να παριστάνω τον σαλτιμπάγο, μαύρη χιονάτης αλλού κοιτάζει το παραμύθι και έχει αλλάξει. Στρίβω πιο πέρα να βρω αλίκη, άδεια η χώρα, το θαύμα λείπει. Τα γουρουνάκια γίναν γουρούνια κι αντί για τρία είναι μιλούνια. Μία φορά και ένα καιρό ήμουν ελπίδα για τον κόσμο, τώρα μόνη κολυμπώ. Μία φορά και ένα καιρό τα παραμύθια μου αντέχαν, τώρα δεν αντέχω εγώ. Καλά που είσαι κι εσύ, να μ' αγαπάς πιο πολύ και να μου λες δυο καινούρια παραμύθια. Καλά που είσαι κι εσύ, να μ' αγαπάς πιο πολύ και που να μου κρύβεις την αλήθεια. Μία φορά και ένα καιρό, μία φορά και ένα καιρό. Η σταχτοπούτα φοράει σκάντα και για το πόδι δυο-τρία πράντα. Σκουφίτσα πέτα το κόκκινο σου, ο λύκος είναι μες στο μυαλό σου. Τα πήγα πίσω, τα όνειρά μου ήταν μεγάλα για την καρδιά μου. Κι αν ρίξεις κλώτσο δεν θα γυρίσει, το παραμύθι έχει πια σβήσει.
ξανά.